Είναι ο Chris 25, για όσους δεν με ξέρουν Χρήστος χάρηκα. Να σου πω και τα ευχάριστα, κάνω ραπ από τα 15. Με λένε Chris 25, τι λέει όλα καλά ρε εσύ. Το hip hop και εγώ πηγαίνουμε μαζί. Είσαι άλλος είπαν παραλλήλως χώρια. Κρίμα δεν έχω στεναχώρια. Να σου πω δύο λόγια για εμένα. Κάνω το ραπ πρώτα για εμένα. Δεν είμαι κάποιος ούτε και το παίζω. Και δεύτερον αυτός είμαι και δεν αλλάζω. Δεν κάνω αυτό που κάνουν μερικοί. Δεν σχολιάζω ούτε κράζω. Απλά γράφω τους στίχους μου και αράζω. Πάνω από το χαρτί με το μολύβι στο χέρι. Να τα βάλεις μαζί μου δεν συμφέρει. Έχω και ένα όνομα στην κοινωνία, Chris. Κι αν μου παίξεις πουστιά να είσαι σίγουρος μπροστά σου θα με βρεις. Δύο λόγια θα σου πω και βάλ τα καλά μες στο δικό σου μυαλό. Chris 25, ναι αυτός είμαι εγώ. Κι αν δεν σ' αρέσω μη με ακούς, είναι απλό. Γράφω τις ρήμες μου όταν πιάσω το χαρτί και το στυλό. Σου δίνω συμβουλές, δεν σε απειλώ. Και δεν με νοιάζει αν με θωρείς καλό ή κακό. Δύο λόγια θα σου πω και βάλ τα καλά μες στο δικό σου μυαλό. Chris 25, ναι αυτός είμαι εγώ. Κι αν δεν σ' αρέσω μη με ακούς, είναι απλό. Γράφω τις ρήμες μου όταν πιάσω το χαρτί και το στυλό. Σου δίνω συμβουλές, δεν σε απειλώ. Και δεν με νοιάζει αν με θωρείς καλό ή κακό. Δεύτερο κουπλέ, πάλι εδώ. Έχω το στυλ μου και είμαι μόνο εγώ. Ραπάρω γιατί το αγαπάω. Κι αν είσαι hater σε γαπατάω. Κράξε με, σχολίασε, πινελίκωσέ με. Μπορείς την κορυφή, τώρα σήκωσέ με. Δύο λόγια σου λέω να με γνωρίσεις. Για πάρτι μου άλλη φορά τόλμα να μιλήσεις. Ό,τι και να πεις στο στόμα μου δεν πρόκειται να κλείσεις. Δύο λόγια, τα λέω γιατί μπορώ. Δεν είμαι ανώριμος, δεν είμαι ούτε μωρό. Απλά βρίσκω συντροφιά στο χαρτί και το στυλό. Σε αυτά που μεγάλωσα και συνήθισα να ζω. Κρίμα όμως δεν φτάνει ένα track για να με γνωρίσεις. Μα αν το θες πολύ έλα Φάληρο, Σαλόνικα. Θα με συναντήσεις, θα με δεις να ράζω κάπου μες στα πάρκα. Να είσαι σοβαρός, μην έρθεις μόνο για την τράκα. Έλα να κάνουμε ένα τσιγάρο, μια παρέα. Δεν είμαι αυτό που φαίνομαι, έλα θα περάσουμε ωραία. Θα περάσουμε ωραία. Δύο λόγια θα σου πω και βάλ τα καλά μες στο δικό σου μυαλό. Chris 25, ναι αυτός είμαι εγώ. Κι αν δεν σ' αρέσω μη με ακούς, είναι απλό. Γράφω τις ρήμες μου όταν πιάσω το χαρτί και το στυλό. Σου δίνω συμβουλές, δεν σε απειλώ. Και δεν με νοιάζει αν με θωρείς καλό ή κακό. Δύο λόγια θα σου πω και βάλ τα καλά μες στο δικό σου μυαλό. Chris 25, ναι αυτός είμαι εγώ. Κι αν δεν σ' αρέσω μη με ακούς, είναι απλό. Γράφω τις ρήμες μου όταν πιάσω το χαρτί και το στυλό. Σου δίνω συμβουλές, δεν σε απειλώ. Και δεν με νοιάζει αν με θωρείς καλό ή κακό.